Λοιπόν, αυτό το βίντεο το κάνω για όσους λένε ότι έχω ένα χάρισμα. Λοιπόν, δεν είναι χάρισμα. Είναι απλά κάτι πανεύκολο που σου βγαίνει. Λοιπόν, αν κάνεις κάτι τέτοιο, δηλαδή ένα έτσι και ένα έτσι, σου βγαίνει ένα στόμα. Αν κάνεις ένα έτσι και ένα έτσι, να, λοιπόν, μετά κάνεις ένα πτερίγιο. Βάζεις ουρά. Πανεύκολο. Μετά βάζεις εδώ πέρα ένα στόμα, βάζεις δόντια, βάζεις μύτη, βάζεις ένα μάτι, ό,τι θέλεις μάτι κάνεις, δεν με νοιάζει. Κάνεις και άλλα τέτοια. Κάνεις εδώ πέρα κάτι φωτιές. Τόσο εύκολο. Αυτό τώρα, παιδιά, έτσι όπως το βλέπετε είναι δύσκολο, πείτε μου. Πραγματικά, αν και είμαι πολύ καλός στη ζωγραφική, αυτό σου βγαίνει μόνο του. Και με κάτω μπορώ να κάνω ένα πανεύκολο πειράχας. Να, απλά κάνεις ένα τέτοιο. Τέτοιο. Είναι θέμα σχημάτων, παιδιά. Τόσο εύκολο. Κάνεις εδώ κάτω ένα πτυρίγιο. Και άλλο ένα. Βάζεις εδώ πέρα κάτι δόντια. Μεγάλα, γιατί τα πυράγχες έχουν μεγάλα δόντια. Του κάνεις και τα βράχια. Και αν θέλεις σου βάζεις και καμιά φωτιά. Για να είναι όμορφο. Έτσι. Έτοιμο. Τατά. Τατά. Μετά τα χρωματίζεις απλά. Όπως θέλεις. Κάνει λίγο πιο γαλό, να μην φαίνεται και τόσο εύκολο. Έτοιμο, πάμε λίγο και το κάτω. Και το κάτω έτοιμο. Και τελικά έτσι πάει. Τόσο εύκολο. Τατά. Bye.